Γεια σας! Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω από καρδιάς που επισκέπτεστε τόσο συχνά το κανάλι μου. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υπήρξαν τόσες εγγραφές στο κανάλι. Κυρίως όμως θέλω να σας ευχαριστήσω για τα ωραία σχόλια, για τις ερωτήσεις και τις παρατηρήσεις που μου κάνετε. Συνεχίστε έτσι. Επίσης, θέλω να σας παραπέμψω στο site μας στο www.deutschdirect.gr. Εδώ θα βρείτε όλα τα τμήματα που λειτουργούν στο online φροντιστήριο και να κλείσετε τη θέση σας σε ένα από αυτά τα τμήματα. Καλύπτουμε όλα τα επίπεδα, καλύπτουμε όλες τις ανάγκες. Τα τμήματά μας είναι και πρωινά και απογευματινά και βραδινά. Οι καθηγητές μας και οι καθηγήτριές μας είναι όλοι και όλες γεννημένοι και μεγαλωμένοι στη Γερμανία. Έχουν δηλαδή τα γερμανικά ως μητρική γλώσσα και είναι εξεταστές και έχουν και μεγάλη πείρα. Σας περιμένουμε να σας δούμε σε ένα από τα τμήματά μας.